Νομίζω ότι τέτοιες γάτες δεν έχετε ξαναδεί. Εγώ προσωπικά δεν έχω ξαναδεί. Είναι πανέμορφες, είναι υπέροχες. Εδώ μικρούλα μου, πώς τη λένε? Θέτης. Η Θέτης. Εδώ Θέτης, περίμενε. Και τι ράτσα είναι? Είναι exotic. Είναι το περσικό, αλλά το κοντότριχο. Το κοντό περσικό. Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι, όμορφη γάτα. Κοιτάξτε μάτια. Υπέροχο γαλάζιο, αυτό που λένε γατήσια μάτια. Ναι, για σένα λέω. Από εκεί, από την κάμερα, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέτης, είσαι πολύ πάπου. Εδώ, μπράβο, κορίτσι μου. Είσαι καταπληκτική. Πόσο χρονών είναι η Θέτης, ξέρουμε? 1,5. 1,5. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ακόμα. Κοντά μας η κυρία Νεκταρία Φούντου, πρόεδρος του Ελληνικού Ομίλου Γάτας. Του Ελληνικού Ομίλου Γάτας. Και η τίγρης της. Η τίγρης που βλέπετε και κρατά η κυρία Φούντου είναι αυτή εδώ, η τόσο εδώ μικρούλα γατούλα. Που μόνο χαρακτήρα τίγρη δεν έχει. Τη βλέπω, μα κάθεται γατούλα, κυριολεκτικά. Ακριβώς. Πριν πούμε και άλλα στοιχεία, δίπλα σας η κυρία Ναταλία Ισαΐα, μέλος του Συλλόγου Ελληνικού Εκτροφείου Γάτας, με ένα νορβηγικού δάσους, ένα αγόρι. Νορβηγικού δάσους, πώς τον λένε? Ιάσονα. Ο Ιάσονας. Γεια σου Ιάσονα. Όχι, Ιάσονα, μην είναι ήσυχος. Δεν έχω επιθετικές τάσεις. Και δίπλα σας ο κύριος Βασίλης Δημάκος, ταμείας του Συλλόγου Ελληνικής Γάτας, με τη Σελέστια. Είναι ρώσικο μπλε. Ρώσικο? Μπλε. Μπλε, λόγω του χρώματος, δηλαδή έτσι που γκριζομπλεδίζει. Είναι αυτό το γκρι μπλε. Γκρι μπλε. Και κυρία Φούντου, αυτό που εγώ είπα τίγρης, τι ράτσα είναι? Είναι Maine Coon. Maine Coon. Τώρα αυτές οι ράτσες είναι γνωστές και εγώ είμαι ανίδεη ή είναι σπάνιες ράτσες γάτας? Και έτσι. Εντάξει, υπάρχουν άνθρωποι που ασχολούνται με τις γάτες και τις ξέρουν. Ναι. Και ξέρουν και ράτσες που δεν τις ξέρουμε και εμείς καμιά φορά. Ναι. Μα γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Να μας ενημερώσετε. Αυτός είναι ο λόγος που ήρθαμε. Λοιπόν, να μας ενημερώσετε. Το Σαββατοκύριακο διοργανώνουμε την 22η-23η διεθνή έκθεση γάτας στο Ταέκβοντο στο Δέλτα του Φαλήρου. Θα χαρούμε πάρα πολύ να έρθετε. Υπάρχουν 260 γάτες, πάρα πολλές φυλές. Έρχονται εκθέτες από το εξωτερικό και οι κριτές το ίδιο επίσης από το εξωτερικό που θα κρίνουν τις γατούλες μας. Πώς μορφολογικά. Μόνο μορφολογικά. Εμείς σαν Όμιλος, ο σκοπός μας είναι η βελτίωση και η διατήρηση της κάθε φυλής. Νομίζω ότι είναι πολύ σπουδαίο. Χωρίς να παροτρύνουμε τον κόσμο να παίρνουν μόνο ράτσα. Καλά κάνετε και το λέτε. Γι' αυτό και πάντα στις νομίζω ότι αυτό είναι η αγάπη του ζώου και η αγάπη της γάτας. Εγώ αυτό διακρίνω αυτή τη στιγμή στα λόγια σας. Αγάπη του κάθε ζώου, γιατί δυστυχώς τα ζώα είναι ανυπεράσπιστα. Έχετε δίκιο, το βλέπουμε καθημερινά. Είμαστε λίγοι μέσα στους πολλούς που, να πω, βασανίζουν τα ζώα. Το βλέπουμε καθημερινά και το θεωρώ αδιανόητο. Κυρία Φούντου και κύριε Δημάκο και κυρία Ισαΐα, θεωρώ αδιανόητο πώς ένας άνθρωπος μπαίνει στη διαδικασία να κακοποιήσει ένα ζώο. Εν πάση περιπτώσει, το αφήνω στην άκρη, σε κάποια άλλη εκπομπή να το δούμε. Θα θέλαμε να το κάνουμε. Πολύ ευχαρίστως να το κάνουμε. Δεν είναι μόνο αυτό. Πρέπει να ενημερωθεί ο κόσμος γύρω από τις ασθένειες που δεν καταλαβαίνουν ότι έχοντας ένα ζωάκι, εμβολιάζοντάς το, δεν τον εμβολιάζουμε εμείς για να μην κολλήσουμε κάτι. Μου κάνουν πλάκα κεφαλοκλείδο μου έχεις κάνει στο γατί μου, λένε. Όχι, απλά είναι πάρα πολύ ήσυχη. Είναι και χαδιάρα όμως. Ναι. Της αρέσουν τώρα όλα αυτά. Να ρωτήσω κάτι. Καταρχήν, να πάω στην κυρία Ισαΐα. Τι δεν ξέρουμε για τις γάτες και πρέπει να ξέρουμε, έτσι το πιο βασικό? Το βασικό είναι ότι οι γάτες είναι ανεξάρτητα ζώα. Δεν μπορούμε να τις συγκρίνουμε καθόλου με ένα σκυλί. Είναι όμως και τρυφερές. Και πρέπει να σεβόμαστε πάνω απ' όλα τα ζώα. Και τις γάτες. Για να μάθουμε να ζούμε μαζί τους στο ίδιο σπίτι και να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον. Κύριε Δημάκο, με αφορμή αυτό που είπε η... Να σας λέω με τα μικρά σας ονόματα, να το κάνουμε λίγο πιο οικείο. Με αφορμή λοιπόν αυτό που είπε η Ναταλία. Οι περισσότεροι το λένε έτσι εν είδη τσιτάτου, ότι οι γάτες είναι αχάριστες ενώ τα σκυλιά είναι πιστά. Έτσι είναι οι γάτες και κάποιος που θα μπει στη διαδικασία να πάρει αυτό το ζώο, τι είδους αφεντικό πρέπει να είναι? Γέμισε και τρίχες. Αυτό συνήθως το λέει κάποιος ο οποίος δεν έχει ζήσει με μια γάτα και δεν έχει γάτα στο σπίτι του. Εμείς λέμε ακριβώς το αντίθετο. Επειδή ζούμε και έχουμε μεγαλώσει με γάτες και ξέρουμε πόσο φιλικές, πόσο κοινωνικές, πόσο τρυφερές μπορεί να είναι, είμαστε σίγουροι ότι αυτό δεν ισχύει. Οπότε μια δοκιμή μπορεί να πείσει τον οποιοδήποτε άπιστο. Να ρωτήσω την Νεκταρία. Έχω την πεποίθηση ότι τα ζώα για τα παιδιά είναι μια ιδανική, ένα ιδανικό πάντρεμα.
Η γάτα είναι ένα ζώο που είναι καλό για το παιδί? Είναι πολύ καλό. Όπως είναι και το σκυλί, έτσι είναι και η γάτα. Και επίσης, μεγαλώνοντας ένα παιδί με ένα κατοικίδιο, στην προκειμένη περίπτωση η γάτα, αλλάζει ο χαρακτήρας του. Δεν γίνεται βίαιο το παιδί. Ναι. Και έχουν και θεραπευτικό αποτέλεσμα, ναι, οι γατούλες. Αυτές οι γάτες που έχουμε σήμερα εδώ στο στούντιο, που είναι ιδιαίτερες γάτες, θέλουν ιδιαίτερη φροντίδα, θέλουν ιδιαίτερη μεταχείριση, ή όπως όλες οι άλλες γάτες είναι και οι 4 αυτές, ή κάθε μία από τις 4 είναι κάποιος άλλος χαρακτήρας? Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Χαρακτήρες σίγουρα υπάρχουν, έτσι. Κάθε γάτα, είτε αυτή από το δρόμο, είτε αυτή που είναι ράτσας, θέλει την καλή διατροφή και τον τακτικό έλεγχο στο κτηνίατρο. Αυτή που κρατάτε εσείς, σε σχέση με τις άλλες που είναι πιο μικρόσωμες, που την είπα τίγρη, τι χαρακτήρα έχει? Πάρα πολύ πράγμα. Φαίνεται άλλωστε. Ποντί και κυνηγάει. Αν τύχει και ζει μια τέτοια γατούλα, γιατί η γάτα είναι κυνηγός, έτσι, δεν αλλάζει αυτό. Αν τύχει και μπει κάποιο ποντικάκι μέσα, φυσικά δεν το κυνηγείς, δεν θα κάτσει. Άρα η εμφάνισή της ξεγελάει. Είναι δηλαδή ένα ήρεμο ζώο. Πάρα πολύ ήρεμη σαν Μέικουν. Τώρα, για να επανέλθω λίγο στην έκθεση, καταρχήν να ξαναπούμε πού θα γίνει. Λοιπόν, θα γίνει στο Τάικ Βοντό, στο Δέλτα του Φαλήρου. Ναι. Αν μπορούμε να πούμε και είναι κοντά τα village. Απέναντι ακριβώς είναι. Μάλιστα. Στο προθερμαντήριο του Τάικ Βοντό. Να πω ότι θα κληρώσουμε τις 3 προσκλήσεις για την έκθεση αύριο, διότι τώρα είναι άδικο σε αυτό το πολύ λίγο διάστημα. Σάββατο, ναι. Όχι, θα τις κληρώσουμε αύριο εμείς που έχουμε εκπομπή και θα σας έρθουν μεθαύριο. 3 μου είπατε. Ναι. Αύριο λοιπόν 3 διπλές. Αύριο θα κληρώσουμε τις 3 διπλές προσκλήσεις για να πάτε να παρακολουθήσετε αυτή την υπέροχη έκθεση. Πόσες γάτες θα είναι επί σκηνής, να το πω έτσι? 260 γάτες. Από όλη την Ελλάδα. Και το εξωτερικό. Θα έρθουν εκθέτες από Ιταλία, Ρουμανία, Βουλγαρία, Ολλανδία, Ρωσία, Κύπρο, Ισραήλ. Πολύ. Και κάποιους άλλους δεν θυμάμαι τώρα. Πολλοί κόσμος. Η διάκριση των γατών σημαίνει κάτι? Σημαίνει κάτι, παίρνουν επιστοποιητικά. Δηλαδή θα γίνει best in show, θα βραβευτούν το καλύτερο γατάκι, το καλύτερο young, το στηρωμένο, γιατί παίζουν και τα στηρωμένα. Επίσης έχουμε και γάτες σπιτιού. Παντού, σε όλες τις εκθέσεις παίζουν οι γάτες σπιτιού. Όποιος μας παρακολουθεί τώρα και θέλει γάτα ή κάποια από αυτές που έχετε εσείς εδώ ή κάποια άλλη ράτσα ή και του δρόμου, πού να απευθυνθεί? Θα απευθυνθεί στο www.eog.gr. Εκεί θα δει τα εκτροφία όλα της Ελλάδος. ΕΟΓ, ναι. Στα ελληνικά. Ελληνικός όμιλος γάτας, αλλά έχουμε τα 3 πρώτα. Ωραιότατα. Τέλειωσε ο χρόνος. Πρέπει να κλείσουμε. Θα μας προσχεθείτε να μας ξαναδεχτείτε. Θα σας ξαναδεχτούμε. Ναι, χωρίς γάτες. Όχι με γάτες. Μας άρεσαν οι γάτες. Το είπαμε, το κλείσαμε, το συμφωνήσαμε. Ωραία. Νεκταρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την Ναταλία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον Βασίλη. Η δική σου, Βασίλη, νομίζω ότι θέλει τη λιγότερη περιποίηση από θέμα τρίχας. Γεγονός. Έτσι, είναι μαδημένη. Δεν στην προσέβαλα. Δεν έχει καθόλου τρίχα. Αλλά δεν έχει τίποτα. Ενώ εδώ γίνεται τη τρελή. Σηκώνω το χέρι μου και φεύγουν οι τρίχες. Αλλά είναι υπέροχες. Είναι υπέροχες. Εύχομαι με τα πρώτα βραβεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ. Ναι, νομίζω ότι θα το προσπαθήσω. Καλή ιδέα είναι για Σάββατο, για τα παιδιά, ωραία βόλτα είναι. Ναι. Λοιπόν, Θέτης, γίναμε φίλες τώρα. Κάτσε εδώ, μην κουνάς ρούπι. Φίλες και φίλοι, τελειώσαμε. Τελειώσαμε ζωοφιλικά σήμερα. Νομίζω ότι οφείλουμε και επιβάλλεται να αγαπάμε τα ζώα και να τα φροντίζουμε. Είτε έχουμε δικό μας, είτε δεν έχουμε δικό μας. Τελειώσαμε για σήμερα. Ραντεβού αύριο στις 3 παρα 10, νομίζω πάμε αύριο. 3 παρα 10. Να είστε συντονισμένοι στο μένετε στο να ακολουθεί Άκης Παυλόπουλος και Κεντρικό Δελτίο Ειδήσεων.